Εκδήλωση του Συνδέσμου Βιομηχάνων και Βιοτεχνών για τα ειδικά σχολεία της Ορεστιάδας. Τι δήλωσαν οι διοργανωτές? Συνεχίζοντας μια παράδοση χρόνων, το Ιστορικό Γεωλογραφικό Μουσείο Ορεστιάδας και Περιφέρειας παρουσίασε χθες το βράδυ στην κεντρική πλατεία Ορεστιάδας μια χριστουγεννιάτικη εκδήλωση. Τι περιλάμβανε η εκδήλωση? Η Αστυνομική Διεύθυνση Ορεστιάδας πρόσφερε τρόφιμα στην Τράπεζα Αγάπης Ορεστιάδας. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Παρασκευή 22 Δεκεμβρίου σήμερα είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Μια χριστουγεννιάτικη γιορτή με πολύ χορό, τραγούδι και ομαδικά παιχνίδια διοργάνωσε και φέτος ο Σύνδεσμος Βιοτεχνών και Βιομηχάνων Βορείου Εύρου για όλες τις δομές αλλά και τα σχολεία με μαθητές ΑΜΕΑ. Τα παιδιά απόλαυσαν τις διαδραστικές δραστηριότητες που ετοίμασε ο Σύνδεσμος με τις ευχές όλων να πραγματοποιηθεί και του χρόνου. Ο Σύνδεσμος Βιοτεχνών και Βιομηχάνων Βορείου Εύρου για τέταρτη χρονιά διοργάνωσε μια χριστουγεννιάτικη γιορτή για όλες τις δομές και τα σχολεία ατόμων με ειδικές ανάγκες, προκειμένου οι μαθητές να διασκεδάσουν και να γνωριστούν μεταξύ τους. Για τέταρτη ή πέμπτη συνεχή χρονιά, ο Σύνδεσμος Βιομηχάνων Βορείου Εύρου διοργανώνει ένα χριστουγεννιάτικο πάρτι για όλα τα παιδάκια και για όλες τις δομές των ΑΜΕΑ, ανεξαρτήτως του ηλικίας. Ότι όποια δομή υπάρχει, δημόσια ή ιδιωτική, έρχονται σήμερα εδώ στο Αλεξάνδρ και περνάμε πολύ όμορφα. Άρα σκοπός σας είναι να γνωρίσουν τα παιδιά μεταξύ τους, να περάσουν καλά? Σκοπός είναι να ξεκινήσουμε τα Χριστούγεννα με χαμόγελο, έτσι να παίξουν τα παιδάκια να χαρούνε. Μέσα από την τηλεόραση να ευχαριστήσω όλα τα μέλη μου του συνδέσμου που βοηθούν στο να γίνει αυτή η γιορτούλα. Και εύχομαι να έχουμε υγεία, καλά Χριστούγεννα σε όλο τον κόσμο και του χρόνου πάλι εδώ να είμαστε μαζεμένοι για αυτά τα παιδάκια που είναι μια πάρα πολύ ωραία και υπέροχη γιορτή. Μια χριστουγεννιάτικη διαδραστική εκδήλωση στην οποία τα παιδιά συμμετέχουν σε ομαδικά παιχνίδια, συμβάλλοντας έτσι στην κοινωνικοποίησή τους, καθώς επίσης και στην ανάπτυξη του πνεύματος της συνεργασίας και της ομαδικότητας. Ναι, είναι η δεύτερη-τρίτη χρονιά που διοργανώνεται αυτή η χριστουγεννιάτικη γιορτή από το Σύνδεσμο Βιοτεχνών Βιομηχάνων Βορείου Εύρου. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι μια γιορτή που απολαμβάνουν τα παιδιά και την περιμένουν πώς και πώς κάθε φορά. Θα χορέψουν, θα διασκεδάσουν και θα κλείσουμε τη χρονιά μας φέτος με ευχάριστα. Να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά, καλές γιορτές με υγεία. Και να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον Σύνδεσμο Βιοτεχνών Βιομηχάνων Βορείου Εύρου και τον κύριο Δημητριάδη για την προσφορά του αυτή. Τα παιδιά την περιμένουν κάθε χρόνο αυτή την εκδήλωση. Να ευχαριστήσουμε για άλλη μια χρονιά που μας την προσφέρουν αυτή την εκδήλωση. Την περιμένουν και είναι εδώ και δύο εβδομάδες το θέμα συζήτησής μας. Ότι θα έρθουμε την Παρασκευή και θα περάσουμε πάρα πολύ καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο. Το παρόν στην εκδήλωση έδωσε και ο νέος Δήμαρχος Ορεστιάδας Διαμαντής Παπαδόπουλος, τονίζοντας ότι είναι σημαντικό σύνδεσμοι και σύλλογοι της περιοχής να στηρίζουν τον τόπο με κάθε τρόπο. Να συγχαρώ και να ευχαριστήσω το Σύλλογο Βιοτεχνών και Βιομηχάνων της περιοχής μας. Οι επιχειρήσεις αυτές είναι πραγματικά στηρίζουν τον τόπο και με αυτή την πρέπρακτη βοήθειά τους προς τα ΑΜΕΑ αποδεικνύουν την σημαντικότητά τους. Αυτή τη σημαντικότητα πρέπει και εμείς όσο μπορούμε σαν Δημοτική Αρχή να τους στηρίξουμε, να την ανταποδώσουμε και θα το κάνουμε με κάθε δύναμη. Στηρίζουν τον παραγωγικό ιστό, δημιουργούν θέσεις απασχόλησης και θα έχουν κάθε βοήθεια έτσι κι αλλιώς. Συνεχίζοντας μια παράδοση χρόνων, το Ιστορικό και Ολογραφικό Μουσείο Ορεστιάδας και Περιφέρειας παρουσίασε χθες το βράδυ στην κεντρική πλατεία Ορεστιάδας Κάλαντα από τις δύο χοροδίες του, την ενόργανη θρακική χοροδία και την έντεχνη λαϊκή χοροδία Ιφιγένεια. Οι χοροδίες απέδωσαν παραδοσιακά τοπικά κάλαντα και κάλαντα από όλη την Ελλάδα. Μια όμορφη μελωδική εκδήλωση με παραδοσιακά κάλαντα Θράκης και Πανελλήνια κάλαντα παρουσίασε χθες το βράδυ το Ιστορικό και Γεωγραφικό Μουσείο Ορεστιάδας και Περιφέρειας. Οι δύο χοροδίες του μουσείου έψαναν τα κάλαντα στην κεντρική πλατεία Ορεστιάδας, δίνοντας το εορταστικό κλίμα των ημερών. Το Ιστορικό και Γεωγραφικό Μουσείο της Νέας Ορεστιάδος και Περιφέρειας απόψε θα σας ψάλει παραδοσιακά θρακιώτικα κάλαντα με τη θρακική ενόργανη χοροδία του, καθώς επίσης και πανελλήνια κάλαντα με την νεοσυσταθήσα χοροδία του Λαογραφικού Μουσείου με το όνομα Ιφιγένεια.
Εμείς σαν λογογραφικό μουσείο έχουμε υποχρέωση να διατηρήσουμε τα ήθη, τα έθιμα και τις παραδόσεις του τόπου μας. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο, απόψε οι δύο χοροδίες του λαογραφικού μας μουσείου θα παρουσιάσουν τα κάλαντα, τα οποία σε λίγες ημέρες θα αντιχούν σε όλες τις γειτονές και τους δρόμους της πόλης της Νέας Ορεστιάδος, αλλά και των χωριών μας. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να καλέσω τον μελλοντικό δήμαρχο της Νέας Ορεστιάδος, τον κύριο Διαμαντή Παπαδόπουλο, να έρθει στο βήμα να μας απευθύνει κάποιες εορταστικές ευχές. Καλησπέρα σε όλους. Είναι μια πολύ ωραία αυτή η πρωτοβουλία του μουσείου και των χοροδιών του να μας βάλουν μέσα στο κλίμα του Χριστουγεννιάτικου που λίγο λείπει από την πόλη αυτή την περίοδο. Να σας ευχηθώ λοιπόν καλές γιορτές και από μένα, χαρούμενα Χριστούγεννα, έναν καινούργιο χρόνο με υγεία, με ευτυχία, με όρεξη και δημιουργία, την έχουμε ανάγκη, και με πολύ πολύ αισιοδοξία. Να είστε καλά, χρόνια πολλά. Παρακαλώ τον κύριο Μαυρίδη να έρθει στο βήμα. Καλησπέρα σε όλους, κύριε Πρόεδρε, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αγαπητά μέλη χοροδοί, οργανοπαίκτες, κύριε, δεν ξέρω το Πρόεδρε, κύριε Πασχάλη είναι πολύ λίγο, κύριε Πασχάλη Μαυρίδη, σημαία και ορόσημο για αυτό το μουσείο, αγαπητές φίλοι και φίλες, ολόψυχες ευχές να έχουμε όμορφες γιορτές μέσα σε ένα οικογενειακό κλίμα, με χαρά, με ευτυχία, με υγεία πάνω απ' όλα, να έρθουμε ένας πιο κοντά στον άλλον και ας ελπίσουμε ότι το 2024 που θα ξημερώσει λίγες μέρες θα είναι πιο αισιόδοξο, πιο ελπιδοφόρο και θα μας δώσει σαν βάση την ενότητα της τοπικής κοινωνίας. Πολλά συγχαρητήρια για αυτήν τη διαχρονική πορεία σε όλους τους τομείς του μουσείου. Θεωρώ ότι η αξία του έχει αναγνωριστεί από όλους. Συνεχίστε αυτήν την πολύ όμορφη προσπάθεια που κάνετε και επειδή είναι μέρες αγάπης, το μόνο που μπορούμε να ευχηθούμε πέρα από την υγεία είναι να είμαστε όλοι αγαπημένοι. Να είστε καλά, καλές γιορτές, χρόνια πολλά. Η αστυνομική διεύθυνση Ορεστιάδας πρόσφερε τρόφιμα στην Τράπεζα της Αγάπης Ορεστιάδας που σητίζει 80 αναξιοπαθούντες συνανθρώπους μας. Με την κίνηση αυτή η αστυνομία δείχνει για άλλη μια φορά το κοινωνικό της πρόσωπο πέρα από την προστασία και την ασφάλεια που παρέχει σε κάθε πολίτη. Η Διεύθυνση της Ελληνικής Αστυνομίας Ορεστιάδας συγκέντρωσε και πρόσφερε τρόφιμα στην Τράπεζα Αγάπης Ορεστιάδας. Για πάνω από 5 συνεχόμενα χρόνια, η Διεύθυνση της Ελληνικής Αστυνομίας Ορεστιάδας, εκτός από την προστασία και ασφάλεια που παρέχει σε κάθε πολίτη, δείχνει και το πρόσωπο αλληλεγγύης προς τον συνάνθρωπο. Με μεγάλη χαρά βρισκόμαστε και φέτος εδώ να προσφέρουμε κάποια τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης που συγκέντρωσε το προσωπικό της Διεύθυνσης Αστυνομίας Ορεστιάδας στην Εκκλησία, προκειμένου να συνδράουμε στο φιλανθρωπικό της έργο. Επί τη ευκαιρία θα ήθελα να διαβεβαιώσω ότι η αστυνομία βρίσκεται πάντα στο πλευρό του κάθε πολίτη. Εύχομαι καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα, με υγεία σε όλους. Με μεγάλη χαρά δέχθηκε ο εκπρόσωπος του Ιερού Ναού των Αγίων Θεοδωρών Ορεστιάδας, πατήρ Παναγιώτης Σαββόπουλος, τα προσφερόμενα είδη διατροφής και πρώτης ανάγκης.
Με τη σειρά μας εμείς να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την αστυνομική διεύθυνση Ορεστιάδος και το προσωπικό που οι άνθρωποι φρόντισαν και μερίμνησαν να φέρουν πράγματα για την Τράπεζα Αγάπης της Ενορίας μας με σκοπό να βοηθηθούν οι συνάνθρωποι μας οι οποίοι έχουν ανάγκη και ιδίως αυτές τις μέρες των γιορτών. Φυσικά δεν είναι μόνο στις γιορτές, είναι καθημερινή η μέρημνα και το ενδιαφέρον, αλλά ένα λόγο παραπάνω που ως μέρες χαράς, γιορτής και αγάπης να εκδηλώνουμε πιο πολύ αυτά τα αισθήματα. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ που πάντοτε συμπαραστέκονται και βοηθούν. Καλή δύναμη στο όλο το προσωπικό και στις οικογένειές τους, με υγεία, χαρά και καλή προστασία στο δύσκολο έργο που έχετε. Πάντοτε είστε μπροστά σε κίνδυνο. Και να ευχηθούμε και σε όλους αυτούς τους συναδέλφους σας που τον τελευταίο καιρό με τον ΑΒ τρόπο ταλαιπωρήθηκαν και ταλαιπωρούνται, είτε στα νοσοκομεία εκτελώντας το καθήκον, να είναι περαστικά και καλή δύναμη σε αυτούς και στις οικογένειές τους. Να είστε πολύ καλά. Ευχαριστούμε. Έκθεση ντόπιων δημιουργών διοργανώθηκε από την Επιτροπή 100 Χρόνων για την ίδρυση της Νέας Ορεστιάδας σε κεντρικό χώρο της πόλης. Η έκθεση θα διαρκέσει έως τις 30 Δεκεμβρίου. Μία έκθεση που ανεδεικνύει τα έργα των ντόπιων δημιουργών άνοιξε τις πύλες της χθες στην πλατεία Ορεστιάδα, σε κεντρικό σημείο της πόλης και μέσα στις εκδηλώσεις Αγγέλων Φως. Τη διοργάνωση και την ευθύνη είχε η Επιτροπή για τα 100 χρόνια από την ίδρυση της Νέας Ορεστιάδας σε μία ιδέα του Αντιπροέδρου της Επιτροπής Γιάννη Σιωπίδη. Μέσα στα πλαίσια του Δήμου μας Αγγέλων Φως 2023 και η ΔΚΠΑΟ που οργανώσαμε τις εκδηλώσεις στην πόλη μας, η εκδήλωση αυτή και εκ μέρους της Επιτροπής των 100 χρόνων Νέα Ορεστιάδα 1923-2023, η εκδήλωσή μας αυτή, έκθεση ντόπιων δημιουργών, είναι η τελευταία μας εκδήλωση από τις δραστηριότητες από την αρχή του έτους μέχρι σήμερα. Θέλουμε να δώσουμε με το στίγμα αυτό της δημιουργίας της πόλης μας, τους δημιουργούς, τη νέα προοπτική και τη νέα πνοή της νέας εκατονταετίας που έρχεται. Ο κόσμος να γνωρίσει και με τις εκδηλώσεις μας που κάνουμε όλο τον χρόνο, βέβαια θα δώσουμε απολογισμό δημόσια τα πεπραγμένα μας, αλλά με το κλείσιμο αυτής της έκθεσης θέλαμε να δώσουμε το στίγμα της δημιουργίας της πόλης μας στον τομέα των καλλιτεχνικών. Υπάρχουν και άλλοι τομείς. Υπάρχουν πολλοί γλύπτες, συγγραφείς, υπάρχουν πολλοί τομείς που διαπρέπουν συμπολίτες μας, όχι μόνο στην πόλη μας και στο εξωτερικό. Δυστυχώς ο χρόνος δεν μας επέτρεψε να τους δώσουμε την ευκαιρία να εκφραστούν και αυτοί για να τους γνωρίσουμε καλύτερα. Εύχομαι τη νέα εκατοντατηρίδα να τους δοθεί ο χρόνος σε μια καταλληλότερη αίθουσα να δώσουν τα δείγματα της δημιουργικότητάς τους. Με την ευκαιρία αυτή θέλω να εκφράσω τους καλλιτέχνες που συμμετείχαν σε αυτήν την εκδήλωση, το προσωπικό που μας βοήθησε, το εργατικό του Δήμου, η προσφορά της αίθουσας που ήταν όλα οικειοθελώς προσφερόμενα από τους ιδιώτες της πόλης μας. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η έκθεση θα είναι ανοιχτή για 10 μέρες περίπου, από σήμερα μέχρι στις 30 Δεκεμβρίου, κάθε μέρα από τις 11 με 2 και το απόγευμα 6 με 9. Και παρακαλούμε το κοινό της πόλης μας να έρθει να δει τα δείγματα αυτά. Και αν κάποιος άλλος έχει κάτι να προσφέρει ή να εκφραστεί, εάν έχουμε χώρο, πολύ ευχαρίστως να τον εκθέσουμε. Ευχόμαστε την ευκαιρία αυτή, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και σας περιμένουμε στο χώρο μας να μας επισκεφτείτε. Ναι, είναι μια πάρα πολύ ωραία πρωτοβουλία της Οργανωτικής Επιτροπής για τα 100 χρόνια της πόλης μας. Αναδεικνύει όντως πάρα πολλούς νέους και μεγαλύτερους καλλιτέχνες της πόλης μας που δεν τους ξέραμε κιόλας. Οπότε είναι διπλά ευχάριστη αυτή η έκπληξη. Προτείνω και προτρέπω όλους τους συμπολίτες μας να έρθουν να την επισκεφτούν. Είναι εδώ στο πρώην καφέ Sweet Art, στο πρώην ζαχαροπλαστείο Κούνηση Sweet Art, στην πλατεία. Νομίζω ότι θα εντυπωσιαστούν όπως εντυπωσιάστηκα κι εγώ. Επειδή στην πόλη μας, όπως είπατε, υπάρχουν πολλοί δημιουργοί, μήπως υπάρχουν στο πρόγραμμά σας, στο μελλοντικό, και ίδρυση μιας πινακοθήκης με έργα ντόπιων δημιουργών? Αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα που όντως τη σκεφτόμαστε. Δεν μπορώ να υποσχεθώ κάτι, αλλά είναι μέσα στο πρόγραμμά μας να το δούμε πώς θα δημιουργηθεί, πώς θα μπορούσαμε να βρούμε τον κατάλληλο χώρο και την κατάλληλη υποδομή, γιατί δεν είναι μόνο χώρος, πρέπει να έχει και την κατάλληλη υποδομή για να ανεδειχθούν τα έργα. Τα πολύ ωραία έργα που μπορούν να μας προσφέρουν οι ντόπιοι καλλιτέχνες. Νομίζω ότι πρέπει κάτι να κάνουμε για να τους προωθήσουμε και σε νέες δημιουργίες.
Είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ όμορφη αυτή η διοργάνωση από το Δήμο μας, επ' ευκαιρία των 100 χρόνων από τη δημιουργία της πόλης. Διοργανώθηκε αυτή η έκθεση και μάλιστα και σε πολύ καλό σημείο στην πλατεία και εξέθεσαν πάρα πολύ τα έργα τους, ξυλογλύπτες, αγιογράφοι, ζωγράφοι, με ξυλοκατασκευές, πάρα πολύ. Καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει να τα δει και επίσης να πω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί και άλλοι καλλιτέχνες που δεν χώρασαν στην αίθουσα και καλό είναι να καθιερωθεί, να γίνεται έστω κάθε 2 χρόνια μια ομαδική έκθεση, γιατί είναι μια ικανοποίηση για τον καλλιτέχνη να βλέπουν τα έργα του και να ακούνε ένα μπράβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Δήμο μας που έκανε, που το διοργάνωσε, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, στην πόλη μας, σε όλη την περιφέρεια, να περάσετε καλά Χριστούγεννα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που παρουσιάζω τα έργα μου. Βέβαια οι περισσότεροι γνωρίζουν, το αγαπώ αυτό που κάνω, το κάνω από μικρή, έχω έμπνευση από τη γιαγιά μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που θα δουν ο κόσμος τα έργα μου, γιατί είναι σαν αγαπημένα μου παιδιά. Ασχολούμαι με το αμιγκουρούμι, η τέχνη αυτή είναι το αμιγκουρούμι και γίνεται και μπορείς να δώσεις σχήμα και μορφή αυτό που έχεις στο μυαλό σου. Ανθρωπάκια, παιχνιδάκια, δεν ξέρω τι. Τώρα βέβαια έφερα χριστουγεννιάτικη γκάμα και θέλω, επίσης είμαι πολύ ενθουσιασμένη που είδα τόσους πολλούς καλλιτέχνες που στην πόλη μας λείπει και δεν γνωρίζουμε ο ένας τον άλλον τι κάνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους διοργανωτές εδώ, τον κύριο Γιάννη, ειδικά τον Σοπίδη, ναι, το Δήμο, και θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που μας πρότεινα να προβληθούμε και αυτό θα παρακαλούσα είναι να γίνεται κάθε χρόνο, γιατί υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι να μάθουμε και εμείς από αυτούς, να ανταλλάσσουμε ιδέες, να θαυμάζουμε ο ένας τον άλλον. Σας εύχομαι καλές γιορτές, χρόνια πολλά, υγεία πάνω απ' όλα. Πολύ μεγάλη χαρά, το περίμενα με λαχτάρα να γίνει και πολλά έργα μου έχουν σχέση, δεν ξέρω αν τα είδατε, έχουν σχέση με την επέτειο. Ένας πίνακάς μου είναι αφιερωμένος στην παλιά Ορεστιάδα, δηλαδή στην ίδρυσή της και όπως είναι σήμερα. Επίσης έχω και πολλά μικρά εκθέματα, τον Δεσπότη Πολύκαρπο, τον Δάσιο, τον Πανταζίδη, τον πρώτο δήμαρχο. Η ιστορία σας εμπνέει πάντοτε. Με εμπνέει πάντα η ιστορία. Αγαπώ την Ορεστιάδα πολύ, την πόλη μας. Και προσπαθώ να δώσω ό,τι μπορώ και πάντα μιλάω παντού με τα καλύτερα λόγια και δεν θέλω να φύγω ποτέ από εδώ. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστούμε όλοι μας για αυτή την ωραία ευκαιρία που την περιμέναμε εδώ και πολλά χρόνια και ευχόμαστε να γίνεται συχνά πλέον. Για να χαιρόμαστε εμείς και να χαίρονται και οι υπόλοιποι συμπολίτες και να εμπνέονται και να προσπαθούν να φτιάξουν ωραία πράγματα. Καλά Χριστούγεννα, ευτυχισμένο το καινούργιος χρόνος. Χρήστο, θέλουμε να μας πεις για τη συμμετοχή σου στην έκθεση και κάτι προσωπικό, αν σε έχει επηρεάσει και η μητέρα σου σε αυτό, δηλαδή να ασχοληθείς με τις τέχνες. Φυσικά με έχει επηρεάσει η μητέρα μου. Το καλλιτεχνικό στοιχείο μεταδίδεται από γενιά σε γενιά, οπότε το κληρονόμησα και εγώ. Μου έχει δείξει πολλά πράγματα η μητέρα μου. Έχω πάει και σε σχολή αγιογραφίας και ο μεγάλος ζωγράφος, ο Ναλμπάντης, μου έχει δείξει πράγματα όσον αφορά τη ζωγραφική. Από μικρός αγαπούσα πάρα πολύ την τέχνη, είτε αυτή ήταν ζωγραφική, είτε ήταν αγιογραφία, είτε ήταν μουσική, γιατί ασχολούμαι και με τη μουσική. Ποιο είναι το θέμα που περισσότερο σε ενδιαφέρει και ασχολείσαι με αυτό, όσον αφορά τη ζωγραφική? Όσον αφορά τη ζωγραφική, έχω ασχοληθεί με διάφορα θέματα ανά τα χρόνια. Στην έκθεση όμως έχω παρουσιάσει θέματα που αφορούν την ταχύτητα και την ιστορία της Φόρμουλα 1.
και έχω παρουσιάσει επίσης και κάποια έργα από την αγιογραφία. Εγώ συμμετέχω με ντεκουπάς και κρακελέ. Το ντεκουπάς είναι ένα είδος τέχνης για τη διακόσμηση αντικειμένων με ένα είδος μοτίβων, παραδείγματος χάρη χαρτοπετσέτας, ριζόχαρτα, τρανσφερς, οτιδήποτε, και το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό. Το ντεκουπάς είναι διαδεδομένο σε όλο τον κόσμο, αλλά τελευταία έχει και πολλούς φίλους στη χώρα μας. Το κρακελέ είναι μια τέχνη, κλασικές τεχνικές που χρησιμοποιούμε με τον ντεκουπάζ. Με το είδος αυτό δίνουμε στο έργο μας το σπάσιμο, τα σπασίματα που όπως έχω εκεί στους δίσκους. Υπάρχουν τρία είδη κρακελέ, ενός συστατικού, δύο συστατικών και κρακελέ πάστας, η οποία είναι πιο παχύρευστη και μπορεί να έχει ωραία αποτελέσματα και μετά στένσιλ. Επειδή ο κόσμος δεν ήξερε τι είναι το κρακελέ, ενώ με τον ντεκουπάζ έχουν γίνει σεμινάρια, έχουν ενημερωθεί, γι' αυτό και εγώ είπα για να μάθουν τι είναι το κρακελέ, τελευταία ενημερώθηκα, οπότε δεν είχα χρόνο για περισσότερο. Ο Πολιτιστικός και Λογογραφικός Σύλλογος Ιθράκης διοργανώνει και φέτος τον ετήσιο χορό του την ημέρα των Χριστουγέννων στην αίθουσα εκδηλώσεων του Αλεξάνδρ. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου δηλώνουν έτοιμα να υποδεχτούν τον κόσμο για ένα όμορφο χριστουγεννιάτικο παραδοσιακό γλέντι. Τον ετήσιο χορό του διοργανώνει ο Πολιτιστικός και Λογογραφικός Σύλλογος Ιθράκης το βράδυ των Χριστουγέννων, τη Δευτέρα 25 Δεκεμβρίου, στην αίθουσα εκδηλώσεων του Αλεξάνδρ, με ώρα έναρξης 8.30 το βράδυ. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου είναι έτοιμα να υποδεχτούν τον κόσμο για ένα χριστουγεννιάτικο παραδοσιακό γλέντι. Για ακόμη μια χρονιά οι Θράκες διοργανώνουν τον ετήσιο χορό του στην ημέρα των Χριστουγέννων, 25 Δεκεμβρίου, στην αίθουσα δεξιώσεων Αλεξάνδρ, στο Νέο Χειμώνιο, με την ορχήστρα του Κουρούδη. Η είσοδος για τους ενήλικες είναι 20 ευρώ με πλήρες μενού και ποτό, ενώ για τα παιδιά είναι στα 10 ευρώ. Θα χαρούμε να σας δούμε όλους εκεί, να μας τιμήσετε με την παρουσία σας, να περάσουμε όμορφα, να διασκεδάσουμε και να γλεντήσουμε. Ευχόμαστε χρόνια πολλά σε εσάς και τις οικογένειές σας και ας ελπίσουμε το ξεκίνημα αυτής της χρονιάς να είναι δημιουργικό για όλους, με υγεία, αγάπη, ευτυχία και μόνοια για όλο τον κόσμο. Στο Μουσείο Πετρωτών του Δήμου Ορεστιάδας θα περιηγηθούμε στη συνέχεια του δελτίου μας. Να ξηρά του, να ξηρά του, να ξηρά του μέσα.